Γιάννης Ρίτσος, απροσάρμοστη. Τέτοια ζωή μας μέλλονταν, να γράφουμε επιστολές που να μην στέλνουμε από μίαν αξίγητη δειλία, μονάχα να τις δένουμε σε κορδελίτσες παρδαλές και να το βρίσκουμε και τούτο ασήμαντη ασχολία. Να πάλετε βαθιά η καρδιά που άξια ήτανε για τα καλά, κι όμως να ζούμε πάντοτε στη σκοτισμένη αφάνεια, οι ταπεινοί πατώντας μας να δείχνουν μέτωπο ψηλά και τα δικά μας άπρεπα να φέρουνε στεφάνια. Το πρόσωπό μας να φορεί φρίκης γκριμάτσα τραγική, φιλάρες καν αφήνουμε να λένε πως μας πηγαίνει, να βλέπουμε να φεύγει η ζωή μακριά μας ξένη βιαστική και να περνάμε αθόρυβα μισώντας μισημένη. Το κάθε τι και πιο πολύ το όνειρο να μας τυρανά τα βλέμματα των διαβατών στα μάτια μας λεκέδες, περήφανοι να δείχνουμε κι όμως τα χέρια μας ταγνά, να κράτησαν και να κρατούν ακόμα μενεξέδες. Να λαχταρούμε σαν παιδάκια ευαίσθητα και ασθενικά δικαίωση και παρηγοριά της ζωής μας, την αγάπη, κι αν κάποτε τη βρήκαμε να μας προσμένει μυστικά, όμως το χέρι να πλωθεί ζητώντας την εντράπη. Τα μέτρια να αποφεύγουμε, μα διάλαχτην αποστροφή, αμετανόητη κυνηγή του ωραίου και του απολύτου. Να είναι μας έπαθλο η πληγή, τι μάταιο γνώση μας σοφή, η χρυσή σμήλη δημιουργού, κασμάς του καταλύτου. Να ξεκινάμε τις αυγές και πάνω μας μαύροι ιονοί, οι αμφιβολίες να μας κρατούν στην ίδια πάλι θέση, και εμείς μαϊδία να φτύνουμε τον εαυτό μας που θρηνεί και να φοράμε κόκκινο της ανταρσίας το φέση. Τότε να ονειρευόμαστε μίαν αλλαγή και ευθύς ξανά να σκύβουμε σκλάβοι χλωμοί σε ιερή λατρεία του πόνου, τις ήτες να νεμίζουμε φλάμπουρα νίκης φωτεινά και αξιοπρεπώς να παίρνουμε το λάχτισμα και του όνου. Καχύποπτη και μίζερη μέσα στα φρούρια της σιωπής, να κλειδωνόμαστε άβουλοι, να κάνουμε έτσι χάζι τον κόσμον εξετάζοντας πίσω από τον κύκλο μια σοπής και θαραλέει σκιά μικρού πουλιού να μας τρομάζει. Δειλή και στην αγάπη μας, μα και στο μίσος πιο δειλή, κι ανίσχυρη και ασάλευτη να ζούμε ανάμεσά τους, να μας πληγώνουν και τα δυο και να μετράμε σιωπηλή στα παγωμένα δάχτυλα τους ίδιους μας θανάτους. Εχθρούς να υποψιαζόμαστε παντού κι οι ολόφωτοι ουρανοί να ισκιώνονται από τον ίσκιο μας και φεύγοντας κινδύνους να ζούμε μόνοι πλέκοντας για τους εχθρούς δίμιου σκηνή και να κρεμάμε εμείς εμάς αθώους αντί για εκείνους.